Κυρίες και κύριοι, χαίρετε. Είναι Αριστοτρίτη, είναι 11 Οκτωβρίου 2022 και το θέμα μας σήμερα είναι η αμφιθυμία. Θέλουμε να μας μιλήσεις για το τι σημαίνει η λέξη αμφιθυμία, τι σημαίνει από ψυχολογική σκοπιά εννοείται και πώς μπορούμε να το αντιμετωπίσουμε. Λοιπόν, αμφιθυμία είναι όταν έχουμε δύο αντίθετα συναισθήματα την ίδια στιγμή για έναν πρόσωπο ή μια κατάσταση. Mm-hmm. Είναι, θα μπορούσαμε να το πούμε, μης αγάπη. Mm. Δηλαδή, έχουμε αρνητικά και θετικά μαζί. Είναι δύσκολο, είναι δύσκολο να το διαχειριστούμε. Κάποιες έρευνες υπάρχουν που ισχυρίζονται ότι μπορεί οι άνθρωποι που έχουν αυτήν την δυσκολία, μέσα από αυτήν τη δυσκολία να αναπτύσσουν τη δημιουργικότητά τους και να μπορούν τέλος πάντων πιο εύκολα να βρίσκουν λύσεις και τα λοιπά. Εντάξει, το αναφέρω ως κάτι, κάποια θετική έτσι. Δεν είναι πολύ ταλαιπωρητική κατάσταση είναι, να είσαι αμφιθυμικός. Είναι πάρα πολύ ταλαιπωρητικό και δεν βοηθάει καθόλου στο να έχουμε καλές διαπροσωπικές σχέσεις με τους άλλους, όταν ταυτόχρονα θέλουμε να είμαστε μαζί τους και δεν θέλουμε να είμαστε μαζί τους. Και ειδικά αυτό ισχύει στον ερωτικό τομέα, όταν ας πούμε κάποιος σε προσεγγίζει, σου στέλνει απανωτά μηνύματα κτλ. Και μετά χάνεται και μέσα του ενώ θέλει να σου πει να βγούμε, ταυτόχρονα θέλει να σου πει να μην βγούμε. Είναι πολύ συγχυστικό, ταλαιπωρεί πάρα πολύ και τον άλλον, ταλαιπωρεί πάρα πολύ και αυτόν που τον νιώθει. Και οδηγεί και το άτομο νομίζω σε σύγχυση, σε ένα μπέρδεμα πάρα πολύ δύσκολο, ένα αίσθημα ανικανοποίητου, οτιδήποτε δεν το ικανοποιεί κτλ. Και σίγουρα στέλνουμε και στους άλλους αφήσιμα μηνύματα, προσπαθούν οι άνθρωποι να καταλάβουν τι μας γίνεται, πηγαίνουν σε ψυχολόγους, ρωτούν χαρτορίχτρες, γενικότερα κάνουν διάφορα πράγματα, καταλάβουν τι γίνεται, αλλά δεν καταλαβαίνουν. Ναι, είναι δύσκολο πολύ και σίγουρα νομίζω ότι είναι μια κατάσταση, ένα σύμπτωμα, το οποίο χαρακτηρίζει αρκετές έτσι, ψυχοπαθολογικές καταστάσεις, που εκεί σίγουρα χρειάζεται την παροχή ψυχοφαρμακοθεραπευτικής υποστήριξης. Τώρα, δεν συντρέχει ψυχοπαθολογική κατάσταση, ίσως αυτό το σύμπτωμα να σχετίζεται με ανθρώπους που μεγάλωσαν με τρόπο που να μην ήταν αρκετά ασφαλής, να υπήρχε δηλαδή μια αμφιθυμικός τρόπος μεγαλώματος ή να είχα γονιούς οι οποίοι να είχαν παρόμοιες έτσι, συμπεριφορές ή γενικότερα να τους έτυχαν κάποια πράγματα στη ζωή τους όπου να τους βοήθησα στα εισαγωγικά να αναπτύξουν φόβο της δέσμευσης, τραύματα. Δηλαδή, η αμφιθυμία είναι διαφορετικό πράγμα από την κυκλοθυμία. Υπάρχει στη βιβλιογραφία μια τάση να τα συγχύζουμε αυτά, ναι, τα πράγματα. Η κυκλοθυμία σημαίνει να αλλάζει εύκολα η διάθεσή σου. Ναι. Δηλαδή, να πέφτεις εύκολα συναισθηματικά και να ανεβαίνεις εύκολα συναισθηματικά. Αμφιθυμία θα λέγαμε ότι είναι αυτό το συνέστημα που παρατηρείται στη σύγκρουση προσέγγισης αποφυγής. Θέλω να πάω, δεν θέλω. Αυτό που κουνιέσαι μια μπρος, μια πίσω. Ναι. Και στη ψυχολογία ονομάζεται σύγκρουση προσέγγισης αποφυγής. Είναι εύκολο να τα μπερδέψεις τα δυο τους, αλλά νομίζω είναι πολύ διαφορετικά. Γιατί κάποιος μπορεί, ας πούμε, τώρα να είναι μια χαρά και να του στείλει κάποιος ένα μήνυμα και να το στεναχωρέσει τόσο πολύ που να αλλάξει, να παίζει η διάθεσή του κατά κόρον. Και δεν μιλάω να του πει κάτι φοβερό και τρομερό, να του πει, ξέρω εγώ, δεν θα βγούμε. Και να αλλάξει η διάθεση του και να αρχίσει να είναι θυμώδης και γενικότερα να μην είναι καλά. Αυτό είναι κυκλοθυμικό, αλλά το να σου μιλώ και να νιώθω καλά πράγματα για σένα, αλλά ταυτόχρονα και να μην νιώθω καλά πράγματα για σένα, νομίζω ότι είναι πολύ πιο δύσκολο και πολύ πιο επώδυνο και για τον ίδιο που το αισθάνεται, αλλά και για εκείνον που είναι το θύμα αυτής της συμπεριφοράς. Πώς το αντιμετωπίζουμε την αμφιθυμία σε εμάς, γιατί για την αμφιθυμία στους άλλους, εγώ έχω την άποψη δεν με θέλεις μία, δεν σε θέλω χίλιες, άι στο καλό, σε μπλοκάρω, σε κάνω delete και τελείωσε. Δηλαδή η γνώμη μου είναι ότι θα κάθομαι να ασχολούμαι με κάποιον που είναι αμφιθυμικός πραγματικά.
είτε πρόκειται να είναι σε ένα ερωτικό επίπεδο, είτε σε ένα φιλικό επίπεδο, έντια να με σπάσει. Εντάξει, έντια να με τσακρίσει. Δεν ξέρει τι θέλει, ξέρω εγώ ότι δεν σε θέλω. Ακριβώς. Τέλειος. Εγώ δεν έχω ώρα για τις πελάρες. Τρέλες. Γιατί χαζά πράγματα. Αν εγώ ίδιος είμαι αμφιθυμικός, πώς το αντιμετωπίζω? Καταρχήν το αναγνωρίζω. Έτσι. Είναι σημαντικό να καταλάβουμε τι είναι αυτό που έχουμε. Όταν το καταλάβουμε, είναι πιο εύκολο να το αντιμετωπίσουμε. Μετά παίρνουμε τον εαυτό μας και τον παίρνουμε σε έναν ψυχολόγο της επιλογής μας. Και κάνουμε οξία ψυχοθεραπεία. Και του μιλούμε του ψυχολόγου και δεν του προσπαθούμε να του πούμε τι καλός που είμαστε σε όλα και ότι και όλα αυτά είναι άλλοι. Αλλά τσαλακώνουμε το εγώ μας και λέμε τα πραγματικά μας προβλήματα και προσπαθούμε να βρούμε λύσεις με ένα συνοδοιπόρο ο οποίος έχει σπουδάσει το αντικείμενο αυτό. Είναι δύσκολο να το παλέψεις μόνο σου αυτό το πράγμα. Και είναι πολύ σημαντικό να δουλέψουμε το εδώ και τώρα. Δηλαδή, θα έλεγα ότι αν κάποιος έχει αμφιθυμικά στοιχεία, όταν πάει στη ψυχοθεραπεία, να τολμήσει να πει στον ψυχολόγο: αυτή τη στιγμή νιώθω αυτά τα θετικά συναισθήματα για σένα και ταυτόχρονα νιώθω αυτά τα αρνητικά. Δεν είναι κάτι που μου συμβαίνει μόνο με σένα, μου συμβαίνει με πολλούς ανθρώπους και να δουλέψουν πάνω σε αυτό που συμβαίνει μέσα στη θεραπευτική σχέση. Ακριβώς. Γιατί οι άνθρωποι που έχουν αμφιθυμία για όλα και για όλους, ακόμα και για τον ψυχολόγο τους. Ναι. Ακόμα και για την ψυχοθεραπεία. Τι να αφήσω σήμερα, να βάλω το καφέ φουστάνι, να βάλω το κόκκινο, να βάλω το πράσινο, να βάλω τον μπλε. Ένα απλοϊκό παράδειγμα. Και πιο εξελιγμένα παραδείγματα, μου κάνει αυτός ο ψυχολόγος, δεν μου κάνει, μα είναι καλή αυτή η ψυχολόγος, μα δεν είναι καλή αυτή η ψυχολόγος, μα ταιριάζουμε, μα δεν ταιριάζουμε. Και είναι πολύ σημαντικό να δουλεύουμε στο εδώ και τώρα στη ψυχοθεραπεία. Ακριβώς, στο εδώ και τώρα, αλλά πρόσεξε, το πιο σημαντικό είναι εκείνη τη στιγμή που νιώθουμε έξι και απόθυση ταυτόχρονα, να πούμε εντάξει, επειδή το έχω αυτόν τον χαρακτηριστικό και συνέχεια νιώθω αυτά τα δύο, αυτές τις αντίπαλες δυνάμεις, θα αντέξω να μείνω εδώ, γιατί θεωρώ ότι αυτό θα είναι θεραπευτικό για μένα. Αλλά αυτή η ενδυνάμωση για να το αντέξεις και αυτή η αποφασιστικότητα να παλέψεις με την αφιθυμία χρειάζεται συνοδοιπόρων και δεν μπορείς εύκολα από μόνος σου να το παλέψεις. Αλλά είπα ότι το πρώτο βήμα είναι ο εντοπισμός, η κατανόηση, το να περάσεις δηλαδή από εκείνα τα στάδια του «Ναι, το έχω αυτό». Δικό μου θέμα. Δικό μου. Δεν έχει να κάνει αυτή η κοπέλα με την οποία βγήκα ραντεβού, δεν έχει να κάνει αυτό το κοπέλι με το οποίο βγήκα ραντεβού, δεν έχει να κάνει αυτός ο συνεργάτης με τον οποίο συνεργάζομαι, δεν έχει να κάνει το αντικείμενο, έχει να κάνει με εμένα ότι για όλα έχω αμφιθυμικά συναισθήματα. Ακριβώς. Για τα πάντα. Για τη δουλειά μου, για τους φίλους μου, για τον σύντροφο, τη σύντροφο μου, για τους ειδικούς που επιλέγω, για τους γιατρούς που επιλέγω. Για όλους έχω αμφιθυμία. Άρα, αφού το έχω και το αναγνωρίζω, σημαίνει ότι δεν μου φταίει ο άλλος και θα κάτσω να το παλέψω, να μπορέσω να το αντιμετωπίσω πάλι με την βοήθεια του ειδικού. Θα λέγαμε ότι η αμφιθυμία θα μπορούσε να είναι και χαρακτηριστικό ενός ναρκισσού. Θα μπορούσε. Ξεκάθαρα. Θα μπορούσε. Mm. Γενικά στις διαταραχές προσωπικότητας υπάρχει έντονα το στοιχείο της αμφιθυμίας. Δεν σημαίνει ότι όποιος είναι αμφιθυμικός είναι ναρκισσός. Όχι. Αλλά όποιος είναι ναρκισσός πολύ πιθανόν είναι και αμφιθυμικός. Ναι. Και είναι ένα από τα σοβαρά προβλήματα με τους ναρκισσούς. Αυτό είναι ότι τη μια σε θέλουν, την άλλη δεν σε θέλουν. Τη μια σε ανεβάζουν στα ύψη, την άλλη σε κατεβάζουν στα κάρτα. Όταν, ας πούμε, ανακαλύπτουν ότι τους διώχνεις ή ότι τους έχεις πάρει χαπάρι και ότι τους φεύγεις από κοντά τους, έρχονται πίσω και σε θέλουν. Ενώ όταν δουν ότι είσαι εκεί δεδομένος, σου βαράνε από πάνω. Είναι στοιχείο καθαρά. Πάντως η αμφιθυμία είναι κακοποιητική προς τους αποδέχτες της. Ταλαιπωρητική για τον ίδιο που τη βιώνει, αλλά και κακοποιητική προς τους δέχτες. Άρα θα μείνω σε αυτό που είπα και προηγουμένως. Αν κάποιος είναι αμφιθυμικός απέναντί μας, να πάει στο καλό. Δεν χρειαζόμαστε ανθρώπους που δεν ξέρουν τι θέλουν με εμάς. Αυτός που είναι αμφιθυμικός ο ίδιος, εάν το συνειδητοποιεί και αντιλαμβάνεται πόσο τον ταλαιπωρεί και πόσο δημιουργεί ζητήματα στη ζωή του και στις σχέσεις του με τους άλλους ανθρώπους, αν έχει την ενσυναίσθηση να καταλάβει πόσο πληγώνει τους άλλους, να πάρει τον εαυτό του στη ψυχοθεραπεία. Θέλω να μοιραστώ κάτι μαζί σου και να κλείσουμε με αυτό. Θυμάμαι παλιά μια θεραπευόμενη μου, η οποία μου είχε πει ότι 10 χρόνια μετά από έναν περιστατικό, έψαξε να βρει έναν άνθρωπο τον οποίο τον είχε αναδικήσει για να του ζητήσει συγγνώμη. Και όταν συζητήσαμε μαζί τότε που κάναμε θεραπεία για εκείνο το περιστατικό, ήταν μια συνθήκη εκείνη, ήταν με έναν άντρα τον οποίο είχε αναδικήσει,
ήταν μια συνθήκη στην οποία ο άλλος ήταν σίγουρος ότι ήταν ερωτευμένος μαζί της και ότι ήθελε να ξεκινήσουν οικογένεια μαζί. Δεν είχαν ερωτική σχέση, δεν ήταν φίλοι. Ενώ φλερταράν και δεν είχαν φτάσει στο ερωτικό σημείο. Εκείνη όμως ήταν σε μια φάση που δεν ήταν έτοιμη για οτιδήποτε, ούτε καν για καριέρα. Και έτσι έκαναν αυτοκαταστροφικές συμπεριφορές και συμπεριφορές αμφιθυμικές προς τον άλλον τον άνθρωπο και νιώθε πολύ άσχημα. Και όταν έκανε χρόνια ψυχοθεραπεία και λοιπά, δεν έκανε αμέσως όταν ήρθε η ώρα να κάνει, το βρήκε, απολογήθηκε και αποκατέστησε τη σχέση τους. Δηλαδή υπάρχει ελπίδα, μεγαλώνουν οι άνθρωποι, οριμάζουν. Μπορεί να έχουμε κάποια χαρακτηριστικά ναρκισσιστικά νεότεροι και μεγαλώνοντας μέσα από πολύ καλλιέργεια πνευματικότητα, ψυχοεκπαίδευση και ψυχοθεραπεία, να μπορέσουμε να τα υπερβούμε. Εγώ σας αγαπώ κανονικά, έτσι, full. Και εσύ, και εγώ. Γεια σας.